Δεν βγαίνω συχνά να κάνω τέτοια βιντεάκια, γιατί προτιμώ να μιλώ ή με τον γραπτό λόγο ή μέσα από τη μουσική. Πολλοί από εσάς αυτό το γνωρίζετε. Όμως νομίζω ότι ήρθε ώρα να κάνω κάτι τέτοιο, γιατί το θέμα που μας απασχολεί στη δημοσιότητα εδώ και κάποιες ώρες ή λίγες μέρες αφορά χιλιάδες παιδιά. Αφορά επίσης τον τρόπο που νομοθετεί η Βουλή, που αλλοιώνει και παρεμβαίνει σε ουσιώδη νομοθετήματα, όπως είναι ο κώδικας πολιτικής δικονομίας, το οικογενειακό μας δίκαιο, το οποίο ασχολείται με έναν νευραλγικό τομέα αυτής της κοινωνίας, την οικογένεια, η οποία βάλεται από παντού τα τελευταία χρόνια, ίσως τα τελευταία 10-15 χρόνια, έτσι, και όπου μετά την δημιουργία του θεσμού της συνεπιμέλειας, για τον οποίο έχουν υποθεί και έχουν γραφτεί πάρα πολλά πράγματα, είχαμε μια νομοθετική ρύθμιση, παραμονές Χριστουγέννων, η οποία δημιουργεί πολύ μεγάλα ζητήματα ερμηνευτικά και αναστάτωση σε πάρα πολλούς γονείς και κατ' επέκταση σε πάρα πολλά παιδιά, τα οποία είναι τα θύματα των αντιδικιών των γονέων τους. Και μάλιστα έχουμε μια τέτοια διάταξη σε μια περίοδο που γνωστή υπουργός είχε μια έκβαση σε προσωπική της υπόθεση που προφανώς δεν της άρεσε καθόλου και ήθελε με κάποιον τρόπο να παρακάμψει τη διαδικασία της έφεσης και να επανεξεταστεί η υπόθεσή της σε πρώτο βαθμό με την πρόφαση των νέων πραγματικών περιστατικών. Δεν θέλω να μιλήσω για αυτή τη διάταξη, γιατί έχουν γραφτεί ήδη πολλά στο ίντερνετ. Θέλω να πω όμως μερικά πράγματα για το τι βιώνουμε εμείς σήμερα στα δικαστήρια, οι δικηγόροι. Το πρώτο που βιώνουμε είναι πάρα πολλές υποθέσεις ενδοοικογενειακής βίας. Αυτό είναι ένα γεγονός. Υπάρχουν πολλές κακοποιητικές συμπεριφορές οι οποίες άγονται στα δικαστήρια και πάρα πολλές που δεν άγονται ποτέ. Κυρίως γιατί γυναίκες και δευτερευόντως και άνδρες ανέχονται αυτή την κακοποίηση, ο καθένας για τους δικούς του λόγους, και δεν απευθύνονται στις αρμόδιες αρχές. Δευτερευόντως, έχουμε το φαινόμενο της κατασκευής ψευδών καταγγελιών για ενδοοικογενειακή βία, προκειμένου γονείς να πάρουν την αποκλειστική επιμέλεια των παιδιών τους, με κατασκευασμένα στοιχεία. Αυτό είναι μια πραγματική μάστιγα για την οποία κανείς δεν μιλάει. Και το λέω αυτό γιατί η διάταξη που εισήχθη στη Βουλή μιλάει για επανεξέταση, αναθεώρηση υποθέσεων επί τη βάση νέων στοιχείων, και οι δικηγόροι γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά πώς μπορούν να δημιουργηθούν τέτοια στοιχεία εκ του μειόντος. Υπάρχει λοιπόν μια πάρα πολύ δυσάρεστη κατάσταση, η οποία έχει άμεσο αντίκτυπο σε χιλιάδες Ελληνόπουλα, χιλιάδες παιδιά σήμερα, στην ψυχική τους υγεία, και αυτό είναι συνεπεία όλων αυτών των συμπεριφορών. Και αυτά βεβαίως όλα συνδέονται με την νεανική εγκληματικότητα, τη βία. Δεν φταίει μόνο το διαδίκτυο, φταίνε και οι συνθήκες που αυτά τα παιδιά μεγαλώνουν στα σπίτια τους. Αντί λοιπόν το κράτος να νομοθετεί με προχειρότητα, με πρωτοφανή προχειρότητα, άθλια νομοθετήματα, άθλιες διατάξεις, καλό θα ήταν να παραιτηθούν οι αρμόδιοι υπουργοί και η συγκεκριμένη υπουργός, που με τα βεβαιότητας κρύβεται πίσω από αυτή τη διάταξη, και να αναθέσει ο κύριος Πρωθυπουργός την
υπουργική θέση σε ανθρώπους που πραγματικά νοιάζονται για την οικογένεια, για τα παιδιά. Γιατί η δικαιοσύνη εδώ και πολλά χρόνια αντιμετωπίζεται από τις κυβερνήσεις σαν ένα πάρεργο. Και ο τρόπος με τον οποίο γίνονται τα νομοθετήματα είναι περισσότερο υπολογιστικός και λιγότερο ουσιαστικός. Μιλάμε για σμίκρινση, του χρόνου απονομής δικαιοσύνης, αλλά δεν μιλάμε για την ποιότητα απονομής δικαιοσύνης. Και τι ποιότητα είναι αυτή όταν έχεις τέτοιου είδους νομοθετικές ρυθμίσεις που αποτελούν προσβολή για τον δικαιικό μας πολιτισμό. Δεν θέλω να σας κουράσω και να πω περισσότερα. Νιώθω οργή και αγανάκτηση για αυτά που συμβαίνουν. Γι' αυτό και έκανα αυτό το βίντεο χωρίς καν να ενδυθώ τη γραβάτα και το πουκάμισο. Γιατί εδώ βρίσκομαι με πολλαπλούς ρόλους και σκέφτηκα να το κάνω αυτό το βίντεο τώρα. Και ελπίζω να βρει κάποια απήχηση. Σε χαιρετώ όλους και καλή τύχη στα παιδιά μας.